αιώνων. Αμήν. Κύριε, εις άκουσαν τους προσευχείς μου, ερώτησε τη δέση μου τη αληθεία σου. Σ' άκουσα μου τη δικαιοσύνη σου και εμείς αντί της κρίση μετά του δούλου σου, ότι ου δικαιωθήσετε ενώπιον σου πάζον, ότι κατεδίωξον ο εχθρός την ψυχή μου, εδαπήρωσεν εις δίδους μου, κάθεσαι με σκοτεινή σωζέ τους αιώνων, και η κυρίασεν επ' με το πνεύμα μου, εν εμή εταράστη η καρδία μου. Ευνίστη ημερών αρχαίων, εμελέτησα εν πάση της έργης σου, εν ποιήμαση των χείρων σου μελέτου. Δι' επέδασα από σε τα σκήνας μου, ψυχή μου ως γη ανυδρώσει. Ταχύς άκουσον μου, Κύριε, εξέλιπε το πνεύμα μου. Μη αποστρέψει το πρόσωπό σου απ' εμού, και ομοιωθήσω με τις κατάμενες με εις λάκκος. Ακουστόν ποιησόν το πρωί το ελαιό σου, ότι επισύρπης. Γνώρισον μη, Κύριε, οδό εν υπορεύσομαι, ότι προσεήρα την ψυχή μου. Ξελούμε στον εχθρό μου, Κύριε, προς σε κατέφυγον. Διδαξόν με του ποιήν το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου. Πνεύμα σου το αγαθόν οδηγήσει με ηγευθεία, ένε και του ονόματος σου. Κύριε, ζήσει. Με τη δικαιοσύνη σου εξάξεις εκπλήψεις την ψυχή μου, και εν το ελέη σου εξελοθρεύσεις τους εχθρούς μου. Και απολύεις πάντα τους τρίμοντες στην ψυχή μου, ότι εγώ Θεός Κύριος και πεθάνεν ημίν, ευλογημένος ο ερχομένος εν ονόματι Κυρίου. και ομολογήστε τον Κυρίο και επικαλείστε το όνομα του Άγιον αυτού. Θεός Κύριος και πεθάνεν ημίν, Ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Πάντα τα έθνη κύκλωσαν με και το όνομα του Κυρίου ημινάμιν αυτούς. Θεός Κύριος και πέφανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Παρακυρίο γένετο αυτή και στη θαυμαστή εν οφθαλμίσιμον. Θεός Κύριος και πέθανεν ημίν, ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. η φερονίμο διαλάμπουσα κρίση, τα της ειρήνης αγαθά πλουτοδότος, ειρήνη παρμακάριστε διδού ημίνα η κόπασον των ταραχών των δεινών νοσημάτων, σκέδασον τα σκάνδαλα του δολίου βερία, και ειρηναία δόρισε ζωή, της προσιούς η ουσία της σκέπης σου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι βασιλεία γίνου παλαιού και τικρές, αλλά φάρτων στεφάνων νησέ ηξίωσεν, ο νυμφίος σου Χριστός ο ωραιότατος, ο καθιέρωσας αυτήν όλη καρδία και ψυχή, ειρήνη οσία μήτηρ, Χρυσοβαλάντου η δόξα ημών δε προσφυγή και βοήθεια. Και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων αμήν, ουσιοποιήσομεν ποτέ Θεοτόκε, τα δυναστεία σου λαλήνη ανάξι, η μοίγαση προείστασο πρεσβεύουσα, της ημάς ερίσατο εκτοσού των κινδύνων, εις δε διεφύλαξεν έως νυν ελευθέρουν, ουκ αποστόμεν δεσποινα εξού, τους γαρούλους σώζεις αεί εκ παντίων δεινών. Ελέησον ο Θεός κατ' το μέγα ελεός σου και κατ' το πλήθος των εκτιμών σου εξάριστον το ανώμημά μου. Επιπλέον πλήνων με από της ανομίας μου και από της αμαρτίας μου καθάρισον, ότι την ανομία μου εγώ γινώσκω και η αμαρτία μου ενώπιόν μου εστίλει απαντός. Τι μόνο ήμαστον και το πονηρόν ενώπιό σου επίησα, όπως αν δικαιωθήσαν της λόγης σου και νικήσαν το πριν εσπές. Ιδού γάρ εν ανομίες συνελήφθην και εν αμαρτίες εκείς έμε ημίκυλη. Ιδού γάρ αλήθεια ανηγάπησα στα άδειλα και τα κρύφια της σοφίας σου εδήλωσάς μου. Ραντιείς με ισόπο και καθαριστήσω με, πληνείς με και υπερτιών αλευκανθήσω. Ακουτιείς με αγαλίασιν και φροσύνην αγαλιάσονται ως θέατε ταπεινωμένα. Απόστρεψον το πρόσωπό σου από των αμαρτιών μου και πάσα της ανομίας με εξάλισον. Καρδίαν καθαράν χτίσον εν εμή ο Θεός και πνεύμα ευθές εγγέννησον εν της εγκάτης μου. Μη απορρίψεις με από του προσώπου σου και το πνεύμα σου Άγιον μη αντανέλεις απ' εμού. Απόδος μου την αγαλίασιν του σωτηρίου σου και πνεύμα τη ηγεμονικό στηριξών. Διδάξω ανώμους τα σοβού σου και ασεβείς επί σε επιστρέψει. Ρίσε με ξεμάτων ο Θεός σωτηρίας μου. Αγαλιάσετε η γλώσσα μου τη δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ένεσήν. Ότι η θέλησα θυσίαν έδωκαν ολοκαυτώματα ούτε δοκείς. Θυσία το Θεό πνεύμα συντετριμένων,
καρδίαν συντετριμένην και ταπεινωμένην ο Θεός σου και στουδενός. Αγάπηνον Κύριε τη ευδοκία του θυσιών και οικοδομηθείτε τα δίκη εν καλή. Τότε ευδοκίσεις θυσίαν δικαιοσύνη, αναφοράν και ολοκαυτώματα. Τότε ανίσχυσιν επί το θυσιαστήριον του μόσου. Αγία του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ειρήνη στον άρχοντα εκτενώς, ειρήνη δυσόπη, ειρηναίαν και ευσταθή, ημάς διανύν πολιτείαν και του εχθρού αποφεύγειν τα σκάνδαλα. Αγία του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, ιωδικής αστικοδικής, σκανδάλων του βίου και απάτης επιλογής, λόγης και της φήμους, προσιώντας ημίτηρα παλαξών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, γραμμάτων αήλων των γλυκασμών, ψυχές χαρματίσες, η κακία του δυσμενής, δίσταξον μήτερου ουρανόθεν, και των ιών των παθών αποξήρανον. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Χάριτος πίστης και πατριχός, ο θαύματος ξένους, την εσχέδια του Πατρί, η ενωτή τρασβητήτως, η σωτήριαν ημών παναμόμητε. Αγία του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, υμφευθείς απ' το λόγο, ασκητικός πανσεπνέτα της χαλογίας μου νεύθη μακράν απέλαστον, έξω της μήνυδος η δυσοδεία πηγάζει, την του Θείου Πνεύματος και συν μακρύνουσα. Αγία του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, η εκρίζης ευόδους Θεοπρεπός, λάμψος αυτά της αρμονίας ακάνθας, προορίζων εκτυλών, εκ της καρδίας μου των πρεσβειών σου σκαπάνι, και φόβων των εν Θεών ταύτη εμφύτευσον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, λακτικών αληθών και ψυχικής λήψεως, ονειρευομένων ανθρώπων πασής παυλότητων, της τροφής καλεπών απαρατώτους απάτων, ειρήνη διάσωσε τους εφημούντασε. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Απορρίτως εν μήτρα των του Πατρός σύγχρονων λόγων, σαρκοθέντας πόρος αρνη χωρίσασαν, παθών στενός αιώς προστατισμόν απαθίας. Τον μου κυβέρνησον Θεό χαρίτωτε. Διάσωσον εκ δυσμενίας και έχθρας θανατηφόρου, του προσεμετάς σπουδής καταφεύγοντας και του μένους, ειρήνη της συν πρεσβείας. Επίβλεψον ελευμενία, πανύμνητε Θεοτόκε, επί την εμίχαλ επί του σώματος κακοσύν, και ίασε της ψυχής μου το άργο. Ελέησον ημάς ο Θεός κατ' το μεγαλεός του δεομεθάς επάξουν και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ των εσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Δημητρίου και Παΐσι Χριστό ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και συν δόξαν απέμον το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγία του Θεού, Ίση αρρωγή. Εσύ αρρωγίος μάγερα πλήστομος, ειρήνης εμνίγενες το της οικέτες σου, τα συμπλοκάς συγκόπτους το αδυσμενίας πάσης και μήνυδος, σιγάρ ειρήνην έμουσα ημίν, το ψάλο επί τιμάς των θλίψεων. Αγία
Αγία του Θεού προέσβευε υπέρ ημών, ξενοτρόπος ασκήσασα, ξένωσον τον νουν μου εκ πάσης μήνυδος, πονηρίας και συγχύσεως, και μνησι κακίας ειρηνών ημέρ. Αγία του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, η αμάρτων επόμβρισον, ουθέτος αγώνας και καταδρόσισον, τους φλογμονώσω και θλίψεων, κατατυχωμένους εχθρού της άνθραξης. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ωραίος της φωτής ασχάτων, ωραίος λόγος, ον κατοικέτευε, ωραίος την καρδία μου, και τα της αρχός πάψες κηρύγματα. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Σωτηρίαςημένασεν, όροι επιστάμενος ή ανέφηκαν, τας αγκύρας της ελπίδος μου, μειούν υπερίδης των προσφυγώντας εις. Αγία του Θεού προέσβευε υπέρ ημών, όλοι καθαρά ως παρθένος πανακύρατος, τον νυμφίο υγιής της των ψυχών, ο εγκύας μετανοίας μη προσάγαγε. Αγία του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, νέκρος ως ζωής, εξαλθήσας αθανάτωσος, και έτσι ως αμαρτία εν εμεί, και προς την απαθίας με διέγειρο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, εις ταύτας εν γη, ως λαμπάς του Θείου Πνεύματος, μη αλλίουσα του μίσους την ακλή, και αγάπης ανατέλουσα την έλαμψη. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Μητήρ της ζωής, ανεδείχτης παραμόμητε, διον έκρουσον παθών μου τα σωρμάς, και το νου μου προς εγρήγορσιν ανάστησον. Αγία του Θεού προέσβευε υπέρ ημών, ανάτηλον ομονίας ημέρας και ειρήνης αληθούσας αστήνας του θυμού και οργής εν το σκότη κατακειμένης απάτη του ο Θεός, σιγάρε δόθη προς Θεού, ειρηνεύειν ημών την διάσταση. Και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Ισχύος μπροστά του σύνομα, εξ πατρός προερχομένης ανάρκων, αναδειχής κατεών υπερχώρης, την ασθενούσαν καρδίαν ουν εύρωστον, προς εργασίαν, αρετών ειν απίστην, και πόσο δοξάζωσε. Ιάσον εκ δεισμενίας και έχθρας αναντιφόρου, του προσέ μετασπουδής καταφεύγοντας και του μένους, ειρήνη της συμπρεσβείαν. Άχραντε, η διαλόγου των λόγων ανερμηνευτών, επεστάτων των ημερών τεκούς αδυσόφιστον, ως έχουσαν μυστικήν παρησίαν. Ελέησον ημάς ο Θεός κάτω μεγαλεώσουν, ομεθά σου επάξουν και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους και του φιλοχρίστου ημών στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας των δούλων του Θεού, πάντων ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των εορταζόντων και ορταζουσών, την Αγία Νεορτήν ταύτην, το έτιδε, το μετεβλαβία συμμετεχόντων και συμπροσευχομένων τη Ιερά Παράκληση ταύτη με των οικείων αυτών σκέπης βοηθείας υπέρ αυτών. Είπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παρησία και κειμένη προς τον νηφίον σου, ως
Παρθένος ουσία προνήμη και Θεός, μη ελείπεις υπέρ ημών πεσβεύει εκτενώς, ειν αριστόν με πάσης αργής και πολυτρόπων πειρασμών, η πιστός εκμόχοντες εις, προφτάσον ον ειρήνης και δόρισε της ειρήνης, συμβίωση ειρηνική και αγάπη αστασίαστον. Υπομένων υπέμεινα των Κύριων και προσέσκε μη και εισακήκουσε της δεήσεώς μου. Υπομένων υπέμεινα των Κύριων και προσέσχες μη και εισήκουσε της δεήσεώς μου. Και έστησεν επί πέτρα τους πόδας μου και κατήφθηνε τα διαβήματα μου. Υπομένων υπέμεινα των Κύριων και προσέσχε μη και εισήκουσε της δεήσεώς μου. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου Κύριον ο Θεόν ημών ηκετεύσομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Εκ του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσκομεν. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Είπεν ο Κύριος, «Όστις θέλει ο πίσω μου ερθήν, απαρδισάς το εαυτόν και αράτω το σταυρόν αυτού και ακολουθεί το μη. Ως γαραν θέλει την ψυχήν αυτού σώσε απολέσει αυτήν. Ως διάν απολέσει την ψυχήν αυτού ένε και νεμού και του Ευαγγελίου, ούτως σώσει αυτήν. Τι γαροφελήσει άνθρωπον εάν κερδίσει τον κόσμο όλων και τη μειωθεί την ψυχήν αυτού. Ή της δώσει άνθρωπος αντάλλαγμα της ψυχής αυτού. Ως γαρεάν επεσχυθεί με και τους εμούς λόγους τη γενναία ταύτη τη Μιχαλίδη και αμάρτωλο. Και ο Υιός του ανθρώπου επεσχυθήσεται αυτόν όταν έρθει εν τη δόξη του Πατρός αυτού μετά των αγγέλων των Αγίων. Και έλεγεν αυτής, αμήλα εγώ ημίν, ότι εσύ τίνες των οδεστικότων, ή τίνες σου μη γεύσονται θανάτεως είδωση τη βασιλεία του Θεού. Ελελήθειαν εν δυνάμει. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, τε της ισοσίας πρεσβείες ελεήμων εξάλληψον τα πλήθη των εμών εγκλημάτων. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Τες της Θεοτόκου πρεσβείες ελεήμων εξάλληψον τα πλήθη των εμών εγκλημάτων. Ελεησόν ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου και κατά το πλήθος των οικειρμών σου εξάλληψον το ανώνυμά μου. Ορμήμα κατεκτών και τας τρυφίους ενέδρας του δολίου δράκοντος καθήμων ματέωσον ειρήνων είμαι και δεινός διψεών τας επαναστάσεις κατά πράινων και κόπασον απαν και όρημα και δίχως τασίας τα σκάνδαλαν ειρήνην ανασίασον της ειρηνοδόρης πρεσβείες σου πάση χορηγούσα ειρήνη των οσίων
καλονί, ως ανησύχως βιώσαντες, δόξη επιτύχομαι. Σώσον ο Θεός των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου, επίσκεψε τον κόσμο σου ελέη και εκκυρμισήψε στον κέρας χριστιανών ορθοδόξων και κατάπτευσον εφ' ημάς. Τα ελέη σου τα πλούσια, πρεσβείς Παναχράντου Δεσποινής ημών Θεοτόκου και Παρθένου Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες στην αήλων αερών δυνάμενας ομάδων, οικεσίες του Μειοδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Δόξων Πνευματοφόρων και Θεοκηρύκων Αποστόλων, Παύλου του Ρανοβάμωνος του Κίδρυτου της Εκκλησίας της νήσου ημών Ανδρέου του Πρωτοκλήτου και πάντων Αγίων Αποστόλων. Αμήν. Τον εναγείς Πατέρων ημών Ιερκό Νικολάου του Εν Μύρης, Σπυρίδωνος Επισκόπου και Τριμηθούντος, Αθανασίου Πατριάρχου Αλεξανδρίας, Διονυσίου Αιγίνης και Νεκταρίου Επισκόπου Πενταπόλεως των Θαυματουργών. Αμήν. Των Αγίων Ενδόξιων Μεγάλων Μαρτύρων Γεωργίου Τροπεοφόρου, Δημητρίου του Μυροβλήτου, Πανουρίου του Νεοθονού, των Ιερομαρτύρων Χαραλάμπους Γρηγορίου του Πέμπτου Πατριάρχου Κωνσταντινούπολεως και Κοσμάτου Ετωλού του Εθνομάρτυρος. Αμήν. Των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών Γερασίμου του Νεοάσκη του Προστάτου και Πολιούχου της νήσου Μανθήμου και Παναγίτων Κεφαλίνων, των Αγίων Ενδόξιων Μολογίτων Γρηγορίου Θεοδόρου και Λέοντος νήσιμων Φανέντων, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιακήμ και Άνης, της Οσίας Μητρός ημών Ειρήνης, της Χρυσοβαλάντου εις την ημιν επιτελούμεν και πάντως των Αγίων. Τις Αγίες Πρεσβείες ο Θεός, ελέησον ημάς. Αμήν. Συγκετεύομεν σε μόνε πολύ ελέη Κύριε πάξον ημών των αμαρτωλών δεωμένων σου και ελέησον ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. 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 Ελέη και εκτιμής και φιλανθρωπία του μονογενούς Θεού μεθού ευλογητός εσύ το Παναγίο και γάθο και ζωπιός πνεύμα την ίν και αή και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγία του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, άβδοντες πρεσβειών σου, τους κυκλωσάντος κείνας την ταλενάν μου ψυχήν, εκδίωξονοσία και την αντιτυπία της θερμής προστασίας σου, ικανωσόν μου τον νουν κατά του αντιπαλού. Αγία του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών. Ηλιώσει το πνεύμα, νεκρώθη το σώμα, δεσμού το χείρον ο πέρας, αλλά νάμονται μικρόσιες, και η δε μου τη γύψη, και τον πόνο τα δάκρυα, και όρεξον εις εμείς, σωτηριώδη Κύριε. Τα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, νοσημάτων παντίων, παθημάτων ποικίλων και πειρασμών, χαλεπών, δαιμόνων, εμπειρίας, ανθρώπων πονηρίας, κακοτρόπων απάλλαξων, τους προσιώντας θερμός, ειρήνη της εις και επί. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων, αμήν. Η Πανάμωμος κόρη, εκούσα τον ζήτη και ποιητή του παντός, εκμόνου εγκλημάτων, φίλων αμαρτάδων, την ψυχή μου καθάρισον, την αείμνωσε αεί, την και χαριτωμένη. Αγία του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, γαλήνην μητέρ της εν θαλάσσι του βίου, κινδυνεύουσιν εξέτη ουρανόθεν, τούτους κυβερνώσα προς όλμον σωτηρίας. Αγία του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών, εκ των σκανδάλων και των τροφών ολεθρίων, περιφρούρησον ημών την πολιτεία, ες της ομονίας βάρεση μακριά. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, ερυπωμένο την κοινωνία του μίσους από κάθε οδόν μου πάνω βία, της φιλαδελφίας
Αγίας καθαρτικήν αρδίας. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγιοσύνης περηφανέστατε οίκε, καθ' Αγίασον ημών τας διανοίας. Εσύ παραμυθία, παρθένε Παναγία. Αγία του Θεού πρέσβευε υπερισμός, συνδέσμο της αγάπης, σύνδεσον οσία, τους εκληθέντας απάτη της μήνυδος, το είναι απαλλήλων διάστασιν διατεμνούσα. Αγία του Θεού πρέσβευε υπερημών, διάσεων σημάδων της ανοσία, ψυχονόμου και σωμάτων τα τραύματα, από καθάρις δυνάμει του Θείου Πνεύματος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, μανία του δολίου, ατρότους διατήρη, τους προσιώντας ειρήνη της σκέπης σου, προς την οδόν της ειρήνης ημάς ευθύνουσα. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπάρχους αληθνία από το διεφθάτη του πατρικού απαυγάσματος δέσποινα, των οερών της ψυχής μου μα κατάβγασον. Άξιον εσύνος αληθώς, μακαρίζειν σε τη Θεοτόκον, την ναή μακάριστον και παναμόμητον και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέρα των χερουβίμ και δοξωτέρα να συγκρίτω στον Σεραφείμ, την αδιαφόρος εολόγων τεκούσας, κοινόντος Θεοτόκος σε μεγαλυνομεν. Τελοσύπη και μονοκόνας μας την ενθέη, σε θυμήθομεν εκλαβώς, της Χρυσοβαλάντου μονής την ηγουμένη, ειρήνη των θαυμάτων πηγήν αγένωτον. Εις Καπαδοκίας ανθοστερπνών και Χρυσοβαλάντου πολιούχος και οδηγός, της η πολιτεία εδείχθης τρισολβία, ειρήνη εκκλησίας λαμπάς Θεοφωτός. Ο του σώματος καλός εμνή, της ψυχής εδίνου, το ωραίο και βαρθού,